Ολοκληρώνεται και αυτή η προσπάθεια 0 βαθμούς ποινής. Να είναι η πέμπτη σε αυτό το εμπόδιο που έχει 0 βαθμούς ποινής. Ο Γιώργος με 930, τρίτος ο Παπαΐδης ο Γιάννης με 1060. Και βλέπουμε στο τρίτο εμπόδιο της K2 με G Πράγκα από Θεσσαλονίκη τον Αντωνιάδη τον Δημήτρη. Δεν κάνω διαφήμιση, αλλά αυτή η ανάρτηση τυχαία λέγεται long arm, δηλαδή μακρύ χέρι. Τέταρτος, Δάφτος Γιώργος από την Καβάλα. Πέμπτος, ο Βλασακίδης ο Φίλιππος από την Αριστιάδα. Έκτος, ο Νικολτσούδης ο Πολυχρόνης από το Σουφλί. Έβδομος, ο Αρίφ Μεμέτα από την Κομοτηνή. Όγδος, ο Μαλούσης ο Αναστάσιος από την Κομοτηνή. Ένατος, ο Τσολάκης ο Δημήτρης από την Κομοτηνή. Και δέκατος, ο Καραγιαβούρης από την Αλεξανδρούπολη. Αυτά είναι τα αποτελέσματα της K1, στη θέση στην οποία κατάλαβαν ο Δημορχόπουλος, ο Μανουσάκης και ο Παπαΐδης. Δημήτρης Αντωνιάδης από Θεσσαλονίκη, Ηράκλειο DJ, μια ανάρτηση Rubik, long arm, ό,τι πιο κατάλληλο για τέτοιες και εμπόδια. Κοιτάξτε τι θα κάνει εδώ η ανάρτηση. Ένα μέτρο, 99 πόντους. Πολύ καλή προσπάθεια.